γλώσσα μας έχουν υποθεί πάρα πολλά στο πέρασμα του χρόνου από μεγάλους διανοητές. Είναι απόλυτα λογικό, γιατί στην ελληνική γλώσσα έχουν γραφτεί μοναδικά έργα που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην διαμόρφωση του ευρωπαϊκού και όχι μόνο πολιτισμού. Η γλώσσα μας είναι η πατρίδα μας. Είναι η Ελλάδα που την κουβαλάμε πάντα μαζί μας. Όπου και αν βρισκόμαστε, όπου και αν ζούμε. Αυτό έχει ξεχωριστή σημασία για τους Έλληνες του εξωτερικού. Είναι οι λέξεις οι ελληνικές, αυτές που τους συνδέουν με την πατρίδα. Είναι οι λέξεις οι ελληνικές, αυτές που μας ενώνουν με τους άλλους Έλληνες, αλλά και με όσους θέλουν να γνωρίσουν την πατρίδα μας και τον πολιτισμό της. Με όσους θέλουν να νιώσουν την ελληνική ψυχή. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε όλους, δασκάλους και μαθητές, που μακριά από την Ελλάδα βάζουν καθημερινά το λιθαράκι τους για την διάδοση της ελληνικής γλώσσας. Του κύκλου τα γυρίσματα που ανέβω κατεβαίνουν, και του τροχού πορές ψηλά, και ωραίες στα βάστη βγαίνουν, και του καιρού τα πράγματα που να παϊμό δεν έχουν, μα στο καλό και στο κακό περιπατούν και τρέχουν. Και τον αρμάτι τα ραχές, οξτρίτες και τα βάρη, του έρωτος οι μπόρεσες, και της φιλιάς η χάρη, αυτά να με κινήσασαι, τη σήμερον ημέραν, να ανασυμβάλλω και να πω τα κάμουν και τα φέραν, σε μια κόρη και έναν γουρό, που μπερζευτήκ ομάζει, σε μια φιλιά αμάλαγη, με ζύχος ασκημάζει. Κωνσταντίνος Καβάφης, Ιφάκη. Σ' βγεις στον πιεμό για την Ιφάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσης, τους λεστριγόνας και τους κύκλοφας, τον θυμωμένο Ποσειδώνα μη φοβάσαι, τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις. Αν μένει η σκέψη σου υψηλή, αν εκλεκτή συγκίνησης το πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει, τους λεστριγόνας και τους κύκλοφας, τον άγριο Ποσειδώνα δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά να είναι, που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά θα μπαίνεις σε λιμένας πρωτοειδωμένος, να σταματήσεις εμπορία φοινικικά και τις καλές πραγμάτιες να αποκτήσεις, σε ντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και βενούς και ειδονικά μυροειδικά κάθε λογής, όσο μπορείς πιο άφθονα ειδονικά μυροειδικά. Σε πόλεις Αιγυπτιακές πολλές να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιφάκη, το φτάσιμον εκεί είναι ο προορισμός σου, αλλά μη βιάζεις το ταξίδι διόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει και γέρος πια να ράξεις στο νησί. Πλούσιος με όσα κέρδισες στον δρόμο, μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιφάκη. Η Ιφάκη σε έδωσε το ωραίο ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινες στον δρόμο, αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Αν πτωχική την βρεις, η Ιφάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες, οι Ιφάκες τι σημαίνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου, τι φεγγάρι απόψε,
Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι κλεισά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μέσα στο σπίτι. Αόρατα τα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο οχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου. Δυσμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σοπ. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάδα του το βλάδι του. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία, συμμετέχεται έρευνα, ασφιστωμένη με το φεγγαρόφωτο, τόσο διάφορα και αυλή, τόσο θετική σαν μεταφυσική, που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξε ο χρόνος και η φορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πρεζούμι, πάνω στο ύψο, και όπως θα μας εσάρει εξάτητος αέρας, μπορεί να φανταστούμε και όλες πως θα πετάξουμε. Γιατί πολλές φορές και τώρα ακόμα, ακούω το φόρεο του φουστανιού μου, σαν το φόρεο δύο δυνατών φτερών, που ανηγκολύνουν και όταν κλείνεσαι μέσα σε αυτόν τον ήχο του πετάγματος. Νιώθεις κλειστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου, και είσαι συγμένος μες στους μειώδες του γαλάζιου αγέρα, μέσα στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους. Δεν έχει σημασία αν φύγεις ή αν γυρίσεις. Και ούτε έχει σημασία που ασπίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Αξιονιστή του Οδυσσέα Ελίτη. Τότε είπε και γεννήθηκαν η θάλασσα και είδα και θαύμασα και στη μέση της έσπηρε κόσμους μικρούς κατ' εικόνα και ομοίωσή μου είπε η πέτρινη μετεχέτη ορθή και γαλήνη αμφορής και λοξές δελφινιών ράχες, η Ίος, η Σίκαινος, η Σέριφος, η Μήλος, κάθε λέξη και από ένα χελιδόνι, για να σου φέρνει την άνοιξη μέσα στο θέρος, είπε, και πολλά τα λιόδεντρα που να κρυσάρουν στα χέρια τους το φως και ελαφρό να πλώνεται στον ύπνο σου και πολλά τα τζιτζίκια που να μην τα νιώθεις, όπως δεν νιώθεις το σφιγμό στο χέρι σου, αλλά λίγο το νερό για να το έχεις Θεό και να κατέχεις τι σημαίνει ο λόγος του και το δέντρο μονάχο του χωρίς κοπάδι για να τον κάνεις φίλο σου και να γνωρίζεις το ακριβό του όνομα φτενό στα πόδια σου το χώμα, για να μην έχεις που να πλώσεις ρίζα και να τραβάς του βάθους ολοένα και πλατήσει πάνω ο ουρανός για να διαβάζεις μόνος σου την απεραντοσύνη. Αυτός, ο κόσμος ο μικρός, ο Μέγας. Στέκονται μπροστά μας, σαν διασερά κεράκια αναμένα, χρυσά, ζεστά και ζωηρά κεράκια. Οι περασμένες μέρες πίσω μένουν, μια θλιβερή γραμμή κυριών σβησμένων, τα πιο κοντά βγάζουν καπνόν ακόμη, κρύα κεριά, λιωμένα και κερτά. Δεν θέλω να τα βλέπω, με λυπεί η μορφή των και με λυπεί το πρώτο φως των να θυμούμε. Εμπρός κοιτάζω τα αναμένα μου κεριά. Δεν θέλω να γυρίσω να μη δυο και φρίξω τι γρήγορα που η σκοτεινή γραμμή μακραίνει, τι γρήγορα